και να τοποθετείτε πράγματα στα καθίσματα των σαλονιών και των αεροπορικών θέσεων για την εξυπηρέτηση όλων των επιβατών. Κυρίες και κύριοι, σας ενημερώνουμε ότι δεν επιτρέπεται να φέρετε μαζί σας τις αποσκευές στα σαλόνια και να τοποθετείτε πράγματα στα καθίσματα των σαλονιών και των αεροπορικών θέσεων για την εξυπηρέτηση όλων των επιβατών. Ευχαριστούμε.